Καλώς τον. Περάσατε καλά στη σύσκεψη? Φάγατε κάτι καλό? Αναβλήθηκε. Δεν φάγατε? Αναβλήθηκε, είπα. Και τι θα κάνεις τώρα? Θα ασχοληθείς με την κουζίνα? Έχεις όρεξη για αστεία απόψε? Και η συντροφιά του Φρέντερικ φαίνεται ιδιαίτερα ευχάριστη. Παίξαμε τους μασόνους. Είναι επικίνδυνο, προσέξτε. Τότε να παίξουμε τη μαφία. Ή το παιχνίδι της βεντέτας. Πολύ παράξενα μιλάτε. Με τι ασχολείστε στα αλήθεια? Έχετε μυστικά? Γιατί εσύ δεν έχεις? Ή κάνω λάθος? Μήπως εσύ μας λες τα μυστικά σου? Μα τι συνέβη, σας επισκέφτηκε κανείς? Η Γέρδα και εγώ γίναμε πνευματιστές. Μας επισκέφτηκε το πνεύμα ενός νεκρού. Δεν κόβετε καλύτερα αυτά τα αστεία? Αλλιώς θα έχουμε κακά ξεμπερδέματα. Αν και σου πάει, Γέρντα, να είσαι λίγο χαρούμενη, συνήθως είσαι τόσο κατσούφα. Με φοβάσαι? Καθόλου. Υπάρχουν αισθήματα που θυμίζουν το φόβο, αλλά είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Υπάρχουν χειρονομίες που λένε περισσότερα από ένα βλέμμα. Και υπάρχουν λέξεις που κρύβουν αυτά που δεν μπορούν να κρύψουν ούτε οι χειρονομίες, ούτε οι εκφράσεις του προσώπου. Έρχεται η μητέρα με το χυλό. Είναι η... Θέλετε να έρθετε να φάτε? Ευχαριστώ. Να μου λείπει. Αν ο χυλός είναι από βρώμη, δώσ' τον στα κυνηγητικά σου σκυλιά, εφόσον έχεις. Αν είναι από σίκαλη, βάλ' τον επίθεμα πάνω στην πληγή σου. Είμαστε φτωχοί και πρέπει να κάνουμε οικονομία. Με 20.000 δεν είναι κανείς φτωχός. Και βέβαια είναι. Άμα τα δανείζει σε κάποιον που δεν τα επιστρέφει. Μα τι συμβαίνει τέλος πάντων, τρελάθηκε ο μικρός? Μπορεί. Παλιά. Ελάτε τώρα. Άντε πάμε. Κουράγιο κύριοι, και εγώ θα σας προσφέρω από ένα σάντουιτς και μία μπριζόλα. Εσύ? Ναι, εγώ. Στο σπίτι μου. Τι ακούω? Ορίστε μας. Περάστε κύριοι. Τι ήταν αυτό, ακούσατε? Κουκουβάγες που φωνάζουν μέσα στις κουφάλες. Ναι, μάλλον. Περάστε κύριοι. Είδες που η πολυθρόνα κουνιόταν? Η πολυθρόνα του. Όχι, δεν είδα τίποτα. Είδα όμως κάτι άλλο. Σου θυμίζει τίποτα? Το βάλς? Ναι. Το βάλεις του γάμου σου που τον χόρεψα ως το πρωί. Εσύ. Πού είναι ο Άξελ? Τι με νοιάζει? Αμπά, μαλώσατε κιόλας. Τι διαβάζεις, παιδί μου? Τον οδηγό της μαγειρικής. Γιατί δεν γράφει όμως πόση ώρα χρειάζεται για να ψηθούν τα φαγητά? Εξαρτάται από το φαγητό και από τα γούστα του καθενός. Ο ένας το θέλει έτσι, ο άλλος αλλιώς. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Το φαγητό πρέπει να σερβίρεται φρέσκο και όχι ξαναζεσταμένο, γιατί τότε χαλάει. Χτες, για παράδειγμα, είχε στην Πέρδικα 3 ώρες το τηγάνι. Την πρώτη ώρα το διαμέρισμα μοσχοβόλησε από τη μυρωδιά του κυνηγιού. Μετά, στην κουζίνα έπεσε βουβαμάρα. Και όταν μας σερβίρισε στο φαγητό, δεν είχε καμιά μυρωδιά και από γεύση ήταν σκέτος αέρας. Τι να πω? Πώς το εξηγείς αυτό? Τι να πω? Δεν ξέρω. Εξήγησέ μου επίσης τι έγινε με τη σάλτσα. Πού πήγε, ποιος την έφαγε? Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Τώρα όμως εγώ το έψαξα το θέμα και κατάλαβα πολλά. Ξέρω τι εννοείς και δεν έχεις να μου προσάψεις τίποτα. Εγώ όμως έχω πολλά να σε διδάξω για την τέχνη της μαγειρικής. Εννοείς με τη σόγια και το κόκκινο πιπέρι? Αυτά τα ξέρω από πριν.
Και όταν κάνουμε τραπέζι να διαλέγουμε φαγητά που δεν τα τρώει κανείς για να μας μένουν για την επομένη, ή να καλούμε ξένους όταν το ντουλάπι μας είναι γεμάτο με φαγητά που μας περίσσεψαν. Όλα αυτά τα ξέρω. Γι' αυτό και από σήμερα εγώ κάνω κουμάντο στην κουζίνα. Κι εγώ θα είμαι υπηρετριά σου. Εγώ η δική σου και εσύ η δική μου. Θα βοηθάμε η μία την άλλη. Έρχεται ο Άξελ. Λοιπόν, πώς σου φαίνεται ο καναπές? Τέλος πάντων. Γιατί, δεν είναι καλός, του λείπει τίποτα? Τώρα αρχίζω να καταλαβαίνω. Α, ώστε έτσι. Και αφού δεν μπορούμε να χορτάσουμε σε αυτό το σπίτι, η Γέρδα και εγώ θα τρώμε χωριστά. Κι εγώ? Εσύ είσαι χοντρή και δεν έχεις ανάγκη. Φρόντισε για λόγους υγείας να δυνατήσεις λιγάκι, όπως κάναμε κι εμείς. Και τώρα, Γέρδα, βγες σε παρακαλώ μια στιγμή έξω και άναψε τη σόμπα. Ορίστε, εκεί είναι τα ξύλα. Όχι αυτά τα ξυλάκια, είναι για προσάναμα. Πήγαινε να φέρεις τα κούτσουρα να γεμίσεις τη σόμπα. Τι, θα κάψουμε όλα μας τα λεφτά? Καθόλου, αλλά για να ζηταθούμε πρέπει να κάψουμε ξύλα. Εμπρός γρήγορα. 1, 2, 3. Μου φαίνεται πως τα ξύλα έχουν σωθεί. Ή λες ψέματα ή έκλεψες τα λεφτά, αφού προχτές αγοράσαμε ένα ολόκληρο δεμάτι. Τώρα έδειξες το αληθινό σου πρόσωπο. Θα το έχεις καταλάβει από καιρό αν η ηλικία και η πείρα σου δεν με είχαν αχρηστεύσει. Γρήγορα έξω. Πήγαινε να φέρεις ξύλα, αλλιώς... Άναψε καλά τη φωτιά και μη με κοροϊδεύεις. 1, 2, 3. Τώρα που κάθεσαι στην πολυθρόνα είσαι ίδιος ο γέρος. Εμπρός, άναψέ την. Καλά, καλά. Και τώρα πρόσεξε τη φωτιά. Εμείς θα πάμε στην τραπεζαρία για φαγητό. Και εγώ τι θα φάω? Το χυλό που σου ετοίμασε η Γέρδα στην κουζίνα. Μαρεωμένο γάλα. Αυτό σου αξίζει αφού έφαγες την κρέμα. Αυτό είναι το σωστό και το δίκαιο. Τότε εγώ φεύγω. Δεν μπορείς γιατί θα σε κλειδώσω μέσα. Τότε θα πηδήξω το παράθυρο. Αυτό να κάνεις και αυτό έπρεπε να το έχεις κάνει από την αρχή. Έτσι θα γλίτωνε η ζωή 4 ανθρώπων. Άναψε τώρα τη φωτιά. Φύσα, ωραία. Και κάτσε εδώ ώσπου να έρθουμε. Εσύ είσαι? Ναι, Πώς είσαι? χάλια. Φαίνεται πως σβήνω. Βλακίες. Σταμάτα να κουνιάς έτσι. Για κοίταξε με εμένα, γέρασα. Έφτασα σε μια ορισμένη ηλικία, θέλω να πω. Και δούλεψα σκληρά στη ζωή μου για να μεγαλώσω τα παιδιά μου και να κρατήσω το σπίτι μου. Έτσι δεν είναι? Και λοιπόν, ο Πελεκάνος όμως ποτέ δεν έδωσε το αίμα του στα μικρά του. Διάβασα στο βιβλίο της ζωολογίας ότι όλα αυτά είναι ψέματα. Γιατί? Έχεις κάποιο παράπονο? Πες μου να μάθω. Άκου να σου πω, μητέρα. Αν ήμουν νηφάλιος, δεν θα σου έλεγα την αλήθεια. Δεν θα είχα τη δύναμη. Τώρα όμως θα σου την πω. Επειδή διάβασα το γράμμα του πατέρα. Αυτό που έκλεψες και το πέταξες στη σόμπα. Τι είναι αυτά που λες? Για ποιο γράμμα μιλάς? Μια ζωή ψέματα. Θυμάμαι την πρώτη φορά που μου έμαθες να λέω ψέματα. Δεν είχα αρχίσει καν να μιλάω. Το θυμάσαι? Όχι καθόλου. Μην κουνιέσαι. Και όταν σε άκουσα να λες ψέματα για πρώτη φορά, ήμουν πολύ μικρός τότε. Είχε έρθει επίσκεψη μια κυρία. Κρύφτηκα πίσω από το πιάνο και επί 3 ολόκληρες ώρες σε άκουγα να της αραδιάζεις ένα σωρό ψέματα. Και εγώ έπρεπε να σε ακούω. Ψέματα. Ξέρεις όμως γιατί είμαι σε αυτό το χάλι? Γιατί ποτέ δεν θύλασα. Με ανέλαβε μια υπηρέτρια και με τάιζε με τον πιμπερό. Όταν μεγάλωσα λίγο, με πήγε στην αδελφή της που ήταν πόρνη. Και εκεί έζησα σκηνές που μόνο οι κάτοχοι σκύλων προσφέρουν στα παιδιά. Μες στη μέση του δρόμου, φθινόπωρο και άνοιξη. Όταν ήρθα στο σπίτι και σου είπα τι είχα δει στο πορνείο, είπες ότι ήταν ψέματα και με έδιρες γιατί ήμουν ψεύτης, αν και σου έλεγα την αλήθεια.
Αυτή η υπηρέτρια πήρε θάρρος από τη συμπεριφορά σου και στα 5 μου με μοίησε σε όλα τα μυστικά. Ήμουν μόνο 5 χρονών. Και άρχισα να πεινάω και να κρυώνω όπως ο πατέρας και οι άλλοι. Τώρα μαθαίνω για πρώτη φορά ότι έκλεβες από τα λεφτά του νοικοκυριού και από τα ξύλα που αγοράζαμε για τη σόμπα. Κοίταξέ με, Πελεκάνε. Κοίτα τη Γέρντα που δεν έχει καθόλου στήθος. Με ποιο τρόπο σκότωσες τον πατέρα μας το ξέρεις μόνο εσύ. Τον οδήγησες στην απόγνωση, κάτι που ο νόμος δεν το τιμωρεί. Με ποιο τρόπο σκότωσες την αδελφή μου το ξέρεις εσύ καλύτερα από όλους. Τώρα όμως το ξέρει και αυτή. Μην κουνιέσαι άλλο. Σταμάτα. Τι ξέρει? Αυτό που ξέρεις και εσύ. Εγώ δεν μπορώ να σου το πω. Ήταν φοβερά όλα αυτά που είπα, αλλά έπρεπε. Νιώθω πως άμα σταματήσω να πίνω θα τεινάξω τα μυαλά μου στον αέρα. Γι' αυτό και συνεχίζω. Δεν τολμώ να είμαι νηφάλιος. Έλα, πες και άλλα ψέματα. Τώρα. Μια φορά, πάνω στο θυμό του ο πατέρας είπε ότι είσαι η προσωποποίηση της κατάχρησης. Ότι από παιδί κιόλας δεν έμαθες να μιλάς, αλλά να λες ψέματα. Ότι δεν έδινες καμιά σημασία στις υποχρεώσεις σου και ότι προτιμούσες να διασκεδάζεις. Και θυμάμαι όταν ήταν βαριά άρρωστη η Γέρντα, ετοιμοθάνατη, εσύ πήγες στην όπερα το βράδυ. Θυμάμαι τα λόγια σου. Η ζωή είναι γεμάτη βάσανα, δεν χρειάζεται να την κάνουμε χειρότερη. Και εκείνο το καλοκαίρι πήγατε με τον πατέρα 3 μήνες στο Παρίσι. Κάνατε σπατάλες και το σπίτι είχε χρέη. Τότε μείναμε εγώ και η αδελφή μου στην πόλη, κλεισμένοι σε αυτό το διαμέρισμα με 2 υπηρέτριες. Στο δωμάτιό σας εγκαταστάθηκε η μία υπηρέτρια με έναν πυροσβέστη. Και αυτό το έκλειτο ζευγάρι πλάγιαζε στο κρεβάτι σας. Και αυτό γιατί δεν μου το είπες νωρίτερα? Ξέχασες που στο είπα? Μάλιστα με έδιρες και από πάνω, γιατί τη μία ισχυριζόσουν ότι ήμουν μαρτυριάρης και την άλλη με φώναζες ψεύτη. Μόλις έλεγα την αλήθεια με φώναζες ψεύτη. Ποτέ δεν ξανά άκουσα παιδί να κατηγορεί έτσι τη μητέρα του. Ξέρω ότι είναι κάπως ασυνήθιστο. Παραφύσιν θα έλεγα. Αλλά κάποτε έπρεπε να το ακούσεις. Ήσουν σαν υπνοβάτης. Δεν μπορούσα να σε ξυπνήσω. Γι' αυτό και δεν γινόταν να αλλάξεις. Ο πατέρας έλεγε πως ακόμα και να σου κάναμε βασανιστήρια, πάλι δεν θα παραδεχόσουν τίποτα εσύ. Ούτε το παραμικρό σφάλμα, έστω ότι είπες ψέματα. Ο πατέρας. Και έχεις την εντύπωση πως αυτός δεν είχε ελαττώματα? Είχε. Πολλά ελαττώματα. Αλλά δεν τα εκδήλωνε στη γυναίκα και στα παιδιά του. Υπάρχουν και άλλα μυστικά στο γάμο σου που μας τα κρύβεις. Τα υποψιάζομαι, τα έχω σκεφτεί, αλλά ποτέ δεν αποκαλύφθηκαν. Τα πήρε ο πατέρας μαζί του στον τάφο. Αλλά όχι και όλα. Τέλειωσες τώρα? Τώρα πάω να πιω. Ποτέ δεν θα πάρω το πτυχίο μου. Σίγουρα πάντως δεν πρόκειται να πετύχω στις εξετάσεις στο δίκαιο. Φαίνεται πως οι νόμοι γράφονται από κλέφτες και δολοφόνους, για να θώνονται οι εγκληματίες. Η μαρτυρία ενός που λέει την αλήθεια δεν έχει καμιά αξία. Η κατάθεση όμως 2 ψευδομαρτύρων είναι αρκετή για την απόδειξη. Στις 11.30 η υπόθεσή μου έχει πάρει το δρόμο της και στις 12 την έχω χάσει. Ένα λάθος εκ παραδρομής, μια παράληψη στο περιθώριο της σελίδας με οδηγεί εμένα τον αθώο κατευθείαν στη φυλακή. Αν φερθώ καλά σε έναν απατεώνα, μου κάνει μήνυση για δυσφήμιση. Νιώθω τόσο βαθιά περιφρόνηση για τη ζωή, για τους ανθρώπους, για την κοινωνία και για τον εαυτό μου, που δεν με ενδιαφέρει πια να ζήσω. Μη φεύγεις. Φοβάσαι το σκοτάδι? Έχουν σπάσει τα νεύρα μου. Τι περίμενες? Και αυτή η καρέκλα με τρελαίνει. Όταν καθόταν εκεί ήταν σαν 2 κοφτερά μαχαίρια που κατακρεουργούσαν την καρδιά μου. Α, έχεις καρδιά? Μη φεύγεις. Δεν μπορώ να μείνω εδώ. Ο Άξελ είναι απατεώνας. Μόλις πριν είχα κι εγώ την ίδια εντύπωση. Τώρα όμως πιστεύω ότι είναι και αυτός θύμα του αδίστακτου πάθους σου. Ναι, πρόκειται για τον νεαρό που αποπλάνησες. Με τι παρέες έχεις μπλέξει? Πολύ κακές. Ναι, ποτέ δεν είχα καλές παρέες. Μη φεύγεις. Τι να κάνω εδώ? Να μείνω και να σε βασανίζω με τα λόγια μου? Μη φεύγεις. Άρχισες να ξυπνάς? Ναι. Τώρα ξυπνώ από ένα πολύ βαθύ ύπνο. Είναι φοβερό. Γιατί δεν με ξυπνήσατε νωρίτερα? Και ποιος να το κάνει? Ήταν αδύνατο. Και αφού ήταν αδύνατο δεν έφταιγες εσύ. Πες το ξανά αυτό. Δεν μπορούσες να είσαι διαφορετική. Πες κι άλλα. Δεν μπορώ άλλο. Ναι, ένα μονάχα θα σε παρακαλέσω. Μη μείνεις εδώ.
θα χειροτερέψουν τα πράγματα. Έχεις δίκιο. Φεύγω τώρα αμέσως. Καημένη μητέρα. Με λυπάσαι. Φυσικά και σε λυπάμαι. Πόσες φορές δεν είπα, είναι τόσο κακιά που τη λυπάμαι. Σε ευχαριστώ. Πήγαινε τώρα, Φρέντρικ. Τι μπορούμε να κάνουμε? Τίποτα απολύτως. Ναι, είναι αλήθεια. Τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε. Ποιος είναι? Τι είναι? Ποιος είναι? Τι είναι? Περάστε! Είναι κανείς εκεί? Αυτός είναι. Το χωράφι με τα καπνά. Δεν πέθανε. Τι να κάνω? Πού να πάω? Κλείσε το παράθυρο, Φρέντρικ. Κλείσε το παράθυρο. Πάγωσα και τα ξύλα της όλα.